Θυμάμαι επανειλημμένως, κύριε Βαρδάκη, ότι είχατε πει ότι τελικά οι επιδοτήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτές οι οποίες ευθύνονται για τον εφησυχασμό των αγροτών. Εσείς μάλιστα διαφωνείτε με αυτό που λέει ο πολλής κόσμος, αν δεν είχαμε τις επιδοτήσεις, τι θα είχαμε γίνει και όλα αυτά. Λοιπόν, όταν ακούμε τέτοια πράγματα, αυτομάτως δεν βλέπουμε όλοι αυτοί που έλεγαν ότι κάποια στιγμή θα κοπούν οι επιδοτήσεις. Δυστυχώς να δικαιώνονται, δυστυχώς ή ευτυχώς βέβαια, αυτό θα μας το πείτε εσείς. Κύριε Παπαδάκη, πρώτο θα σας πω να πέσουν οι ελπίδες που έστε για το Βαρδάκη, γιατί ο Βαρδάκης δεν κάνει τίποτε άλλο, παρά να το ελάχιστο χρέος που έχει με τους αγρότες. Αυτό το λαό που έφτιαξαν τη σημερινή Ελλάδα στις σημερινές οικονομικές, κοινωνικές και πολιτιστικές διαστάσεις. Εντάξει, δεν βλέπουμε και πολλούς όμως να κάνουν το χρέος. Όλοι μας λοιπόν έχουμε χρέος να σεβόμαστε, να εκτιμούμε αυτούς τους ανθρώπους που έβαψαν με το αίμα τους όχι μόνο την Κρητική γη αλλά και, το αλβανικό έπος και τα λοιπά, το δημιούργησαν οι αγρότες. Κανείς άλλος. Έτσι. Θα ήθελα όμως να ξεκινήσω από ένα σχόλιο που ήθελα να κάνω για το ρεπορτάζ που δώσετε σχετικά με τον Μαυρογιαλούρο και σχετικά με τους σημερινούς υπουργούς γεωργίας. Πραγματικά αναρωτιέμαι εσάς... Εμείς είπαμε όχι μόνο τους σημερινούς υπουργούς γεωργίας ότι εκφράζει αυτή η κατάσταση, αυτή η νοοτροπία δεν έχει αλλάξει από τότε. Εγώ θέλω να πω το όσο εξής... και αν αυτό ακούγεται ακραίο ενδεχομένως. Ναι, εγώ θέλω να σας πω ότι μεταξύ του 1960 και του 1900, της δεκαετίας του 60 και της δεκαετίας του 2000... Έχουν περάσει πολλές κυβερνήσεις. Έχουν περάσει 40-45 χρόνια. Πιστεύετε εσείς ότι έχει αλλάξει η φύση και η δομή του κράτους? Το κράτος είναι ακριβώς πανομοιότυπο. Αυτό είναι ο ρόλος του κράτους. Εννοείται το κατόπιν ενεργειών μου. Ναι, το κράτος. Τα ρουσφέτια. Το κράτος και από τη φύση του και από τη λειτουργία του. Είναι πανομοιότυπο. Επομένως, εμένα δεν μου κάνει καμία εντύπωση πραγματικά ότι ο σημερινός υπουργός είναι ίσως σε σειρότερη μοίρα από ό,τι ήταν ο υπουργός γεωργίας της δεκαετίας του 1960. Έτσι. Λοιπόν, θέλω να τα πούμε, αυτά. Εγώ θέλω να μου πείτε, κύριε Βαρδάκη, δομή το κράτος. Το κράτος πάντοτε ήταν και θα είναι εις βάρος του λαού. Εκτός από το κράτος όμως είναι και τα πρόσωπα που παίζουν κάποιο ρόλο ενδεχομένως. Δεν παίζουν εκεί. Δεν ξέρω αν συμφωνήσετε. Πείτε μου, σας παρακαλώ πολύ, έναν υπουργό γεωργίας. Ναι. Εγώ κάνω αυτή τη δουλειά από τις αρχές της δεκαετίας του 90. Έναν υπουργό γεωργίας εκτός του κυρίου Κοντού που είχε μία έτσι γνώση γύρω από αγροτικά ζητήματα. Και ο κύριος Κοντός που γνώριζε τα αγροτικά προβλήματα και κυρίως τα ζητήματα της κτηνοτροφίας, πολλά είπε και λίγα έκανε. Εμείς δεν λέμε ότι δεν έκανε τίποτα. Ενώ ο νέος υπουργός δεν γνωρίζει καν τι είχε πει. Κύριε Παπαδάκη, κοιτάτε, κύριε Παπαδάκη, πρέπει να πούμε τα πράγματα αν θέλουμε να πούμε αυτό την αλήθεια. Βεβαίως. Γιατί την αλήθεια τη λένε πολλοί, αλλά την αποδοχή της αλήθειας την κάνουν λίγοι. Μάλιστα. Και εκείνο που δεν γίνεται σήμερα ότι δεν αποδεχόμαστε την αλήθεια. Λοιπόν, δεν υπάρχει κανένας υπουργός που να μην είναι η ίδια συμπεριφορά του μέσα στο πλαίσιο που ορίζει το κράτος. Δεν διαφέρει. Τίποτα. Αν διαφέρει μόνο, διαφέρει μόνο στα λόγια. Τα λόγια τα οποία όμως δεν έχουν κανένα αντίκρισμα ούτε στην πράξη αλλά ούτε στη δομή της γεωργίας μας. Δεν έχει λοιπόν διαφορά ο Μαυρογιαλούρος με τον Κοντό ή με τον Δρύ ή δεν ξέρω με ποιους. Ωστόσο οι εκπρόσωποι των αγροτών διεκδικούν. Περίμενε τώρα να δεις. Ο ρόλος του εκπροσώπου των αγροτών είναι αυτό, να διεκδικούν. Δεν έχουν τίποτα άλλο ρόλο να κάνουν. Πρέπει να διεκδικούν. Θέλω να πω όμως ορισμένα πράγματα. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω, κύριε Βαρδάκη. Ναι, να πω ορισμένα πράγματα. Οι επιδοτήσεις, ξέρετε ποιος είναι ο ουσιαστικός ρόλος των επιδοτήσεων, γιατί εμείς τα έχουμε παραξηγήσει. Οι επιδοτήσεις δεν δίδονται στους παραγωγούς. Ποτέ δεν δόθηκαν στους παραγωγούς για προϊόν. Να συμπληρώσουν το εισόδημά τους και τα λοιπά. Στήριξη του προϊόντος. Πρέπει το δίδουν. Η επιδοτήση είναι επιδότηση της κατανάλωσης στον καταναλωτή για να μην ανεβούν τα αγροτικά προϊόντα στο ύψος του κόστους παραγωγής τους. Και σας λέει η επιδότηση, εμείς προκειμένου να επιδοτήσουμε την κατανάλωση για να φάει φτηνά προϊόντα, δίδουμε στον παραγωγό τις επιδοτήσεις ούτως ώστε πραγματικά να μπορεί να τη δώσει φθηνότερα τα προϊόντα. Αυτός είναι ο ρόλος των επιδοτήσεων παντού και σε όλο τον κόσμο.
Λοιπόν, μην ελπίζουμε. Και μια καλλιέργεια, εάν παραδείγματος χάρη επιδοτής έπαιξε ένα ρόλο, εάν μια καλλιέργεια στάθηκε ή μπορεί να σταθεί, δεν έχει κανένα ρόλο. Μια καλλιέργεια πρέπει να είναι αυτοδύναμη καλλιέργεια, να μπορεί να σταθεί. Βεβαίως. Να μπορεί να σταθεί. Αυτό και γι' αυτό. Ζητούμενο... Και γι' αυτό χαιρέτησα, κύριε Παπαδάκη, με ενθουσιασμό χαιρέτησα την αποδέσμευση. Την αποδέσμευση των επιδοτήσεων από την παραγωγική. Μάλιστα. Από την παραγωγή. Ωστόσο, ο κύριος Βουμβουλάκης εκπροσωπεί την Πασαγίας. Ναι. Και θα είχε ενδιαφέρον, θα επανέλθουμε. Ναι, έλα να σου πω. Εμένα λοιπόν δεν μου έκαμε καμία εντύπωση το ότι ο Μαυρογιαλούρος με το κοντό είπαν τα ίδια πράγματα περίπου, τα θα. Μένα με ενδιαφέρει ότι και οι συνεταιριστές. Είχαν τον ίδιο σκηνοθέτη τελικά. Μα κύριε Παπαδάκη, αφήστε να ολοκληρώσω. Γιατί και οι συνεταιριστές και οι συνεταιριστές, και αυτοί δεν έχουν αλλάξει τίποτα. Την Μάλιστα. ίδια γλώσσα μιλούν σαν τότε, την ίδια γλώσσα μιλούν και τώρα. Μάλιστα. Και αυτό έπρεπε να παραδειγματιστούν. Ότι άλλαξε, πρέπει να καταλάβουν ποιος είναι ο ρόλος του κράτους, ποιο ρόλο προσπαθούν οι υπουργοί να παίξουν και να αλλάξουν τακτική έναντι του κράτους γενικότερα.